Καλησπέρα για μένα. Είχαμε πει με το κομμάτι και λίγο διαδραστικό, δηλαδή αν κάποιος αισθανθεί όμως ότι θέλει κάτι να ρωτήσει, οτιδήποτε, να γίνει η ερώτηση, κάποιοι έχετε παιδιά, κάποιοι εσείς οι ίδιοι κάτι βλέπετε στο χέρι σας, ότι κάτι πάει να φτιάξει και θέλετε να ρωτήσετε. Οπότε δεν είναι μεταξύ εγώ και το κομμάτι. Η άντρα μας τα λέει καλά, να διορθώνεται. Γιατί αυτό θα δει δικά. Τώρα μπορεί να είναι τίποτα άλλο. Εάν καταφέρουμε και φτιάσουμε την ατμόσφαιρα, την ατμόσφαιρα της κουβέντας μας εκείνο το παράδειγμα, θα περάσουμε όμορφα. Θα κάνουμε ωραία ατμόσφαιρα. Είχαμε μιλήσει πάρα πολύ ωραία. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για πάρα πολλά θέματα που θα έχουν ενδιαφέρον όσον αφορά εμάς, τους αυτοδίδακτους. Ας πούμε, παράδειγμα, τι σου λέει αυτό το έργο, τι σου λέει εκείνο, γιατί έφτιαξες τη μούρη σου εκεί, από ποια ιστορία. Γιατί όλες οι ζωγραφιές μας, εμάς κάτι κρύβουν από πίσω. Αλλά νομίζω ότι το πιο ενδιαφέρον θα είναι να μιλήσουμε για αυτήν ακριβώς τη λέξη, δηλαδή το αυτοδίδακτο. Γιατί το λέω, γιατί έχω γνωρίσει ανθρώπους στη ζωή μου που δεν πιστεύουν στη λέξη, στην έννοια της λέξης αυτοδίδακτο. Μου έχει πει άνθρωπος δηλαδή της επιστήμονας, όχι οποιοδήποτε. Τι θα πει αυτοδίδακτος? Για να διδάξεις κάτι σε έναν οποιοδήποτε άλλο, πόσο μάλλον στον εαυτό σου, θα πρέπει εσύ ο ίδιος να έχεις διδαχθεί. Πώς θα διδάξεις τον εαυτό σου λοιπόν? Και εκεί είναι το μπέρδεμα το μεγάλο. Και εκεί είναι η πρώτη ερώτηση που θυμάμαι. Αυτή η ερώτηση μου είχε γίνει το 1987, για πρώτη φορά στη ζωή μου, στην πρώτη μου ομαδική έκθεση που είχε διοργανώσει ο Μέας Φίλος τότε, με πρόεδρο τη Μαρία Ντασοπάτη, ήρθε στο σπίτι, είδε τις ζωγραφιές μου, δεν τις φέρεις και εσύ τις ζωγραφιές μου. Στην έκθεση της πήρε και τις ζωγραφιές μου, πουλήθηκε τις ζωγραφιές μου και άρχισε η ιστορία. Αυτοδίδακτος λοιπόν. Πάμε πιο πίσω. Με ρώτησαν από πότε ζωγραφίζω. Από πότε ζωγραφίζω. Και θυμήθηκα ότι από τότε που θυμάμαι να ζω, ζωγράφιζα. Δηλαδή θυμάμαι να είμαι μικρό παιδάκι τώρα, πριν πάω στο Ολυμπιακό Ιδίο, να μου λέει η μάνα μου, πάρε το βουλμπούν, πάρε και ένα χαρτί και ζωγράψε τον πετνό. Ζωγράψε την κάρτα. Ζωγράψε το. Η γειτόνισσα στάμπαζα. Εγώ σιγά τι είναι το άλλο. Κάτσε εκεί να σου ζωγραφίσω. Κάθονταν η κεραδέσπινα με τον προφτό, ζωγράφιζα την κεραδέσπινα, ενθουσιαζόταν και τη στόλιζα στο σπίτι μου. Την κεραδέσπινα, την κεραφωτινή, την κεραμαρία. Από τότε θυμάμαι, λοιπόν, θυμήθηκα ότι από τότε ζωγράφισα. Τώρα μπορεί να ζωγράφισα και την γενικό, αλλά σακούλες, που λες σακούλες. Για τα φρούτα, σακούλες. Στο μποκάλι του τουρκικού που πηγαίναμε, μας φάνταζε σαν κάποιες σακούλες σε εμάς. Και το χρώμα, περίπου. Είχαν κάτι δοτάκι από πάνω, αν για τη σακούλα και πάνω στην σακούλα πολλές φορές ζωγράφιζε. Μια χαρά καμπάστα. Από τα πινέλα σου. Για πολλά χρόνια, παιδιά, πίστευα ειλικρινά, ποτέ δεν πίστευα ότι έχω κάτι το ιδιαίτερο. Νόμιζα ότι όλοι οι άλλοι γύρω μου, οι φίλοι μου, οι συμμαθητές μου, οι συνομιλικοί μου, μην λέμε όνομα, μην παρεξηγηθούν τώρα, για κορίτσια. Πίστευα ότι δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο αυτό που είχα, ότι οι άλλοι δεν πέλιαζαν, βαριόταν να το κάνουν. Ήμασταν 7 παιδιά στην πρώτη δημοτικού. 7 φορές εγώ κρυφά ζωγράφιζα την Άννα με το τόπιο. Στον Νίκο, τάξη, στην Βαγγέλια, τάξη, 7 φορές. Κάθε φορά. Και τελευταία τη δικιά μου. Πάλι όμως τίποτα. Βαριόταν οι άλλοι να τα φτιάξουν. Έτσι πίστευα. Γυμνάσιο, έκτη γυμνασίου, η Αΐνη στη Ματίνα του μου την είχε κάποια άλλη κυρία στο Τερνό. Έκτη γυμνασίου, η κυρία Ματίνα λέει: θα κάνουμε μια αίτηση. Παιδιά, κάποια λεπτά να μαζέψουμε, θα πουλήσουμε τα έργα, θα τα δώσουμε, δεν θυμάμαι που τα δώσαμε. Και πήρε το φιλιαδικά μου, μου πήρε. Σε πασπαρτού θυμάμαι χαρτί με χειρουργία σε κακέτσι κάτι του Γυμνασίου. Ναι. Τελειώνει το γυμνάσιο, τότε τα μυαλά μας. Πάλι εγώ τίποτα. Σιγά τώρα βγάζει μια φωτογραφία, ωραία αφήσα, σιγά τους φωτογραφίζουμε. Περνάνε τα χρόνια, τελειώνουμε τη σχολή, ερχόμαστε στη Λίμνο, αναγωνιάζουμε τα τρέχονια, αρχίζουμε να φτιάχνουμε σπίτι, μέσα κρίσιμο οικονομικό πρόβλημα. Η Ιταλία εδώ έστωρες, πες μας και στην τέλος, δεν ξέρουμε. Είναι και ένας συνάδελφος εδώ, τον ευχαριστώ ο Κώστας, μου έδειξε μια φωτογραφία μιας ζωγραφιάς μου στη βίλα πάνω. Είχε ποτέ δεν είχε πάνω. Λοιπόν, εγώ τα αλήψια μου, είχαμε αλήψια μπόλια. Και παίρνω τα τετράδια αυτά, μισό γραμμές. Το θέμα που είπε τη ζωγραφιά μου, το βλέπω.
έρχεται η κυρία σύζυγός μου Σούλα και πάει και μου αγοράζει τον πρώτο καπνά. Με το πάνω πινέλα, τις πρώτες φωλιές. Και η πρώτη μου ζωγραφιά, νομίζω ότι η κυρία Σούλα να κοιτάει και ο Βασίλεμα στον αυλώνα και τόσο άσχετο ήμουν που θυμάμαι. Έκανα πρώτα το δέντρο και πίσω από το δέντρο προσπαθούσα να βάλω τον ήλιο. Ανάμεσα στα κλαδάκια, τη μιλιά. Ήμουν άσχετο τελείω και σιγά σιγά ανακάλυπτα τα πράγματα. Κάποτε που ρώτησα τον Αλέκο Χριστιανό σε μια θεατρική συνάντηση των ομάδων του Αιγαίου, όταν είπε κάτι για το σκηνικό τη Ήμου, ποιο τον έφτιαξε και ήρθαμε σε επαφή, τον Καραγκιόζη Παραλίγο Βεζίρη, του λέω: πες μου, σε παρακαλώ, τι να κάνω για να γίνω καλύτερο, να πάω να βρεθώ σε καμιά σχολή. Μου λέει: όχι, μην βρεθεί σε καμία σχολή. Μα πώ θα γίνω καλύτερο. Εάν πα στη σχολή, μου λέει: θα χάσει την δροσιά σου. Μείνε όπω είσαι, ζωγράφιζε. Ναι, να παίζουν κάτι. Εγώ δεν ξέρω, θέλω να μου πει κάτι, να το θυμάμαι, να λέω με το λόγο του Χριστιανού στο λέει. Θα βλέπει ζωγραφιέ. Θα βλέπει τη θάλασσα, θα βλέπει την οράδα και μετά θα φέρνει και θα πηγαίνει να ζωγραφίζει. Μην πα στη σχολή. Θα σου μάθουν τερτύπια, θα σου μάθουν κόλπα εκεί. Και όταν θα τα εφαρμόσει, θα χάσει την δροσιά σου. Και το κράτησα. Έμεινα εκεί. Τα ζωγραφίζω. Ό,τι λέει η Σουκούλα. Επειδή δεν λίγο έγινε αυτό του, σε εκείνη τη συνάντηση τότε με τα φωτογραφία. Ναι. Λοιπόν, είχε γίνει ειδική μνήμα για τα σκηνικά του Νέα τη Λίμνου από το Πασιανό, γιατί ο Πασιανό ήταν για να συζητήσουν τα σκηνικά των θεατρικών ομάδων. Έγινε ειδική μνήμα για τα σκηνικά, τα οποία με πολύ απλά υλικά είχε καταφέρει κάποιο Λιμιό να παίξει ωραία σκηνικά. Και λένε ποιο είναι αυτό ο Λιμιό, ο Καριαγλή. Και έτσι δεν κοντά στο Πασιανό και μιλήσαμε. Και κατευθείαν μου λέει: ζωγραφίζει. Ναι. Το σκηνικό, αν το θυμούνται κάποιοι παλιοί, ήταν από τον Καραγκιόζη Παραλίγο Βεζίρη, έπαιζε και ο Γιάννης τότε, ο Μόνος, έπαιζαν πολύ παλιοί. Ήταν κάποια πανιά τα οποία μια πέφτανε κάτω και μια σκούνα από την Μητροκαλία, το Σεράνι και η Γαλλίδα του Καραγκιόζη. Και πάνω στο σεμινάριο, πάνω στην κουβέντα του Χριστιανού, είπε το εξής: εσείς οι ερασιτέχνες, μη ζητάτε πάντα λεφτά, δεν θα τα βρίσκετε. Πάρτε ευτελή πράγματα. Φτιάξτε σκηνές με πράγματα τη καθημερινότητα. Να, όπω αυτό το σκηνικό τη Λίμνου που είδαμε χθε το βράδυ. Ποιο το φτιάξε το σκηνικό τη Λίμνου. Αυτό σε ερωτία. Και πιάσαμε την κουβέντα και κάναμε αυτή την κουβέντα και κράτησα αυτή τη συμβουλή του. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε γιατί το κατάλαβα αργότερα. Τότε δεν καταλάβω τι εννοούσε. Θα χάσει την δροσιά σου. Όσο παράξενο και αν σα φαίνεται, ένας που ξέρει και έχει ασχοληθεί και περισσότερο, που είναι καθηγητής, βλέπει εκείνη τη βάρκα, ας πούμε, βλέπει εκείνες τις μάντρες και σου λέει κατευθείαν αυτό το έφτιαξε ένας αυτοδίδακτος. Ένας, πάλι λέμε τη λέξη, δεν μπορούμε να την αφήσουμε, δεν ξέρουμε αν υπάρχει τώρα. Ξέρει γιατί βλέπει τις βιλικές, τις όμορφες ατέλειες, τα όμορφα λάθη. Δηλαδή, φτάνεις κάποια στιγμή να λες, στο γραφείο σαν κομπιούτερ, αλάνθιστος, τέλεια. Το βιβλίο, το τέλειο, φοβάσαι να το ανοίξει και όλα να το σπάσει. Ενώ το άλλο είναι πιο ζεστό. Τέτοια, κι άλλα λέγαμε με το κουμπάκι. Αυτό. Ναι, αυτό επίσης μια άλλη λέξη. Να ρωτήσω, θυμάσαι καθόλου αν είσαι δει κάποιον από την οικογένειά σου, τον παππού, τη γιαγιά, κάποιο θείο, που να είχε αυτό το ταλέντο στη ζωγραφική. Και τελικά αυτό το ταλέντο μήπως είναι προέρχεται από γενιά σε γενιά, από κάποια μακρινή γενιά, από κάποιο μακρινό συγγενή που τυχόν δεν το γνωρίζουμε. Παράδειγμα, όταν θα αναφέρω την Αλίκη και τη Γεροντού, τη ξέρατε και η αδερφή τη. Οι τρεις αδερφές και οι τρεις αδερφές. Μήπως είναι κάτι το οποίο, ένα χάρισμα το οποίο περνά από γενιά σε γενιά. Και κάτι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Όταν ζωγραφίζεις, δέχεσαι κάποιο συγκεκριμένο αίτημα, δηλαδή βλέπεις μία μάντρα, σου αρέσει, σε εντυπωσιάζει, τη ζωγραφίζεις, ή μπορείς να φανταστείς και κάποια πράγματα τα οποία δεν τα έχεις δει ποτέ, να τα φανταστείς και να τα ζωγραφίσεις. Οι ωραιότερες στιγμές ήταν όταν ζωγράφισα έξω, και ήμουν στο τοπίο. Πρέπει να νιώθεις την λογιά, να έχεις ακούσματα. Ευτυχώς έχω καταφέρει πάρα πολλές ζωγραφιές μου, κάποια καλοκαίρια, να τις κάνω εκεί επί τόπου. Είναι οι καλύτερες στιγμές όμως. Τις περισσότερες όμως, επειδή ο χρόνος είναι δύσκολος, φωτογραφίες και συχνούν οι μνήμες βαθύνοντας μέσα στη φωτογραφία και επιλέγοντας ένα κομμάτι της φωτογραφίας.
Για τον άλλο που λέει τώρα, μιλάμε μέσα στο αυτοκίνητο που στοιχούν το βρήκαμε. Κάποιοι δουλεύουν για θαύμα. Έτσι. Οι επιστήμονες λένε δεν είναι θαύμα, είναι μέσα στα χρωματοσωμάτια, μεταφέρεται, μεταδίδεται. Έτσι στο και εγώ λοιπόν να δω τι γίνεται. Τώρα έχω δύο εγγονούς, ο ένα σημασία, ο μικρός εχθές που πήγανε για ψάρεμα, αντί να ψαρεύει, έπαιζε το Ινωμασίλειο. Και λέω, εδώ κάτι γίνεται τώρα. Ο καθημερινός μου. Λοιπόν, Το έμπειρο όταν πριν από πολλά χρόνια η βόλτα των λιμνιών ήταν πάνω στο λιμάνι, κυρίως των Ευρωπαϊκών, πάνω στο λιμάνι που θα έρθει ο κανάλι στους Καρασκάκες, έτσι. Και ίσως συνάδελφε και καμιά ταινία του Σωτόπουλου στο Παρίδιο και στο Παρούλα, μετά, μέσα στην βόλτα αυτή περιλαμβανόταν να δούμε και τι έχει πάρει ο Καριακλής στη βιτρίνα. Η βιτρίνα τι ήταν πριν, ήταν το καφενείο του Ψαριανού, δούλευε ως ζαχαροπλάστης, έφτιαχνε γλυκά τούτες, τα σκόνιζε στη βιτρίνα και πάνω στις τούτες με κάποια τεχνική έβαζε δύο πουλάκια, έφτιαχνε ένα ζευγάρι, ένα λουλούδι και λέγανε «Α, να περάσουμε εδώ και έχει βάλει στη βιτρίνα ο Καριακλής». Αυτό μου το είπε ο κ. Ψαριανός, ο συγχωρημένος Φετάκης. Και εκεί βρήκα κάτι. Ότι να λέω μήπως από εκεί. Εγώ το κάνω εκεί. Το έκανε πολλά. Σίγουρα μεταφέρονται πράγματα ομιλιακά. Δεν το συζητάμε. Αλλά εγώ σκέφτομαι πόσο λάθος είναι αυτός ο άνθρωπος που σου είπε ότι μα καλά υπάρχουν αυτοδίδακτοι. Μα αν πάμε χρόνια πίσω, χιλιάδες χρόνια, οι άνθρωποι των σπηλαίων που ζωγράφησαν πράγματα με ευτελήλικα επίσης. Αυτοί που είχαν διδαχθεί. Και ζωγράφησαν και βλέπεις τώρα ότι είναι ένα βουβάλι που τρέχει και μιλάει. Αυτό που γκρεμίζεται αυτό που είναι αυτός ο άνθρωπος. Να σας πω εγώ, ήμουν 3 χρονών και ζωγράφησα τον Πετεινό. Και δεν έκανα 2 κύκλους, ένα κύκλο για κεφάλι κι άλλο ένα πιο μεγάλο. Έκανα τον Πετεινό. Κανονικά έκανα την Γεραδέστηνα με τον παικτό της. Ποιος μου είχε διδάξει εμένα αυτό το πράγμα, να μπορώ να το βλέπω και να το μεταφέρω στο χέρι. Δεν με είχε διδάξει κανένας. Αυτό νομίζω έχει το νόημα του αυτοδίδακτου. Δεν ξέρεις και εσύ ο ίδιος. Δεν ξέρεις που σου ήρθε αυτό το πράγμα. Και να προσθέσω τώρα κάτι στο λαϊκό ζωγράφο. Ψάχνοντας λοιπόν και εγώ στο πεδίο πράγματα φωτογραφίες δεξιά-αριστερά, κάπου είχε εκπαιδευτεί και το μάτι μου όταν έμπαινα σε ένα χώρο, κοίταζε τι είναι και πήγαινα και. Τυχαία πάω στο θυματολόγιο του Δήμου. Πέρυσι να δω κάτι. Και όπως μπαίνω, κοιτάζω, είχε μια ζωγραφιά. Πάω κοντά, τι ζωγραφιά, δεν ήταν ζωγραφιά, ήταν το καπάκι από τις ασφάλειες τις υδρολογικές. Και εκεί τελικά ήταν ζωγραφισμένη μια θάλασσα με ένα καραβάκι και η αντανάκλαση του καραβιού στη θάλασσα και από κάτω Καριακλής. Και εδώ Καριακλής. Αυτό είναι λαϊκός ζωγράφος. Αυτό είναι λαϊκός ζωγράφος. Δείτε τώρα, πίσω από κάθε ζωγραφιά μπορούμε να δούμε απίθανες ιστορίες. Κάποιος δήμαρχος, αν πούμε το όνομά του, μου λέει: Εσύ Γιώργο, δεν μπορώ να βλέπω αυτό το καπάκι όλη τη μέρα εδώ. Τι θα το κάνω. Να του ζωγραφίσω, γεμάτι. Και του ζωγράφισα αυτές τις βάρκες που λέει Θωμάς. Και μείνανε εκεί. Αλλά είναι μια ιστορία. Σηματολόγιο. Όχι στο Σηματολόγιο. Συγγνώμη, εκεί είναι το σηματολόγιο. Λοιπόν, επίσης κάτι πολύ. Λοιπόν, όταν πήγα. Εγώ γνώρισα τον Καριακλή εδώ στις πρώτες μέρες που ήρθα. Γιατί με το που ήρθα τελευταία θα συντονιστούμε με τον χώρο. Λοιπόν, εκεί. Καριακλής. Στο ενδιάμεσο γνωρίζω και τη γυναίκα μου. Και κάποια στιγμή πάμε στη Θεσσαλονίκη να δούμε και τα παιδερικά. Και μπαίνω μέσα και βλέπω δύο πίνακες. Η Μύρινα Καριακλής. Και στο σπίτι το πεθερικό μου Καριακλής. Ήταν συνάδελφος, μπράβο. Και έβλεπε και του είπε κάνε μου 2 έργα να τα πάρω μαζί. Η δεκαετία του 80, να μια ωραία άλλη ιστορία τώρα, είχε πάρα πολύ μέσα του διαλόγου τους Τούρκους. Αναγνώρισε τους εποχάτους του Τεχάς, μέσα, πότε θα βγούμε δεν ξέραμε. Στραβοκατούρες οι Τούρκους που πετούσαν μέσα, πότε θα βγούμε δεν ξέραμε. Μέσα λέει φυλακή. Μέσα στις μονάδες. Μέσα, πολύ μέσα. Όλοι βαριανάσαμε. Εγώ είχα γράμμα. Που θα κινόμασταν μέσα, τα θυμελάκια, και δώστε. Υπήρξαν διοικητές βέβαια που με κυνήγησαν και υπήρξαν και διοικητές που είπαν να είναι ένας άνθρωπος, ωραίος. Εδώ μιλάμε για πόλεμο και αυτός ζωγραφίσεις. Άλλα άλλο. Κάτι πάρα πολύ ωραίο και θέλω να σας πω είναι ότι ήμουν και εφευρέτης παιδικών παιχνιδιών όταν ήμουν στο μικρή. Δηλαδή, έβρισκα παιχνίδια. Ένα από τα αγαπημένα μας παιχνίδια των Ανατολικών ήταν τότε ένα λοιπόν σκοπινό, τον Τρομπλή που λέμε, ή στο
στο Μουσείο των Ηρώων και των Κυπρίων Αγωνιστών και εγώ με ένα κεραμίδι κοίταγα γύρω μου, έβλεπα μια εικόνα, τον ζωγράφισα με το κεραμίδι και οι άλλοι προσπαθούσαν να βρουν πού είναι αυτό που ζωγράφισαν. Και το σβήναμε και άιδεξαν αυτήν αυτή. Όποιος το έδωσε και ήταν ο ηγητής, ας πούμε. Μια καμινάμα, μια σκεπή, ένα δέντρο. Φανταστείτε τώρα τι γινόταν. Με παιχνίδι, πώς είχε βγει τώρα αυτό το παιχνίδι. Τότε δεν χρειάζεται να κάνουμε και κινητά. Όχι, ήμασταν πολύ έξω. Στο νηπιαγωγείο επίσης θυμάμαι ότι πάμε πρώτη φορά σχολείο νηπιαγωγείο. Ένα ήταν το νηπιαγωγείο το πρώτο. Ήταν η κυρία Χρύσα η Κοτζαμάνο που καταδίδα το Χρυσή, Χρύσα, κυρία Δίνα. Όχι, η παλιά νηπιαγωγός. Τώρα σαν πιο πολύ παλιή, τώρα εσείς λοιπόν, 25η Μαρτίου παραμονή, αλλά μου δίνει 2 κουτιά κοινωνίας πολύχρωμες. Γιώργο, εσύ θα ζωγραφίσεις τους πίνακες, είσαι κάνει τις πίνακες. Ένα καρφωτό και 2 ώρες την ώρα. Πρέπει να πω τι θέλεις, μου λέει πρέπει να είναι σχετικό με την 25η Μαρτίου. Τι θυμάμαι, την τιμωρία, να πέφτει η τιμωρία στα μάτια, να συμφωνεί, να ζωγραφίσει τον Μπερνάρι, να αποβιώσει την Ναυαρχίδα, την Τούρκικη, την Μπουμπουλίνα, τον Κοροκόλο, με τις τιμωρίες πάνω στους πίνακες. Και μετά δεν ήθελα να τους σβήσει, θυμάμαι. Νηπιαγωγείο. Στο δημοτικό σας είπα τι γινόταν με τις 7 ζωγραφές κάθε φορά. Έτσι θυμάμαι πώς ήμασταν οι ζωγραφές. Και στο γυμνάσιο τα ίδια. Αλλά το ταλέντο που λέμε και το αυτοδίδακτο, νομίζω ότι πρέπει να το κυνηγήσεις μετά και λίγο. Δεν αρκεί να το έχεις μόνο. Πιστεύω πολλοί από εσάς και από εμάς έχουν κάτι, αλλά δεν άρεσε μόνο. Εντάξει, δεν το λουνά, η κυρία του Κοπιανού μου, διότι κάθε άλλη κυρία εδώ, μου λέει ότι δεν τη θέλει. Να σας δούμε, να δούμε κοντά μας. Στις ομάδες. Τι άλλο θέλετε να πείτε, δεν σας αναφέρω κάτι. Αν ήρθα και στον χρόνο θα το σπούδαζε στο αντικείμενο να έχει την επίσημη βούλα τέχνης και καλών τεχνών, για παράδειγμα. Και αυτό το έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές. Μου λένε, ας πούμε, και για το θέατρο, και για το σιωπική. Τι λέω, θα κάνει καλύτερα, γιατί έφτασα πάρα πολύ κοντά. Είχα πάει σε κάποιες οντισιόν στην Αθήνα, πριν πάω στην Πολωνική Ελευθερία. Πέρασα το πρώτο βήμα, μοιάζεται, αλλά πάρει και αυτά να τα πουλήσεις. Και μου πει, δεν θυμάμαι το ποιος ήταν. Μεγάλο όνομα, θα κάνω 300 προσκλήσεις. 15 σημεία. Εγώ στην Αθήνα δεν ήξερα κανένα. Εκεί κατάλαβα ότι δεν μου άρεσε αυτό το πράγμα. Και έφυγα. Έφυγα. Ενώ ένας πιο τρελός από μένα θα πήγαινε και θα έλεγε: ορίστε, ήρθα στο επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα ήταν οι 10 που είχαμε επιλεγεί να πάμε σε μια πολύ περίφημη διάσημη δισκοτέκη κάποιο βράδυ, όπου εκεί θα μας έβλεπαν κάποιοι πιο ανώτεροι, ας πούμε, και ανάλογα θα μας έλεγαν τι να κάνουμε. Δεν μου άρεσε αυτό το πράγμα που συνέβη εκείνη τη στιγμή και δεν ξαναπήγα ποτέ κοντά, έφυγα. Και είπα θα πάω εκεί, αλλά δεν θα τα αφήσω αυτά που αγαπώ, ας πούμε, και που κάνω και συνέχισα να τα κάνω αισθητικά, ας πούμε. Να είναι πάντα κοντά σε αυτά που αγαπούσα από παιδί και ήθελα, ας πούμε, να κάνω. Δεν το ξέρω, είναι ένα αναπάντητο για μένα ερώτημα. Ισχύει αυτό που είπε ο Κοστιανός. Συγγνώμη, ένα τελευταίο είναι απορία μου. Όταν έρθει η ώρα να πουλήσεις ένα πίνακα, πώς αισθάνεσαι? Δηλαδή, εγώ αν ήμουν στη θέση σου, δεν θα. Στη θέση του οποιοδήποτε καλλιτέχνη, του οποιοδήποτε ζωγράφη. Θα αισθανόμουν ότι αποχωρίζω με ένα, να το πω πολύ εισαγωγικά, σε πολλά εισαγωγικά, ένα παιδί μου. Νομίζω ότι όσο μεγάλο και να είναι το αντίτιμο το χρηματικό, ο κόπος, το μεράκι που έχεις επενδύσει πάνω σε ένα έργο, δεν γίνεται να τα λέει. Κάνω λάθος, δεν ξέρω. Στις πρώτες εκθέσεις, και να πάω στην πρώτη έκθεση του 1987 το καλοκαίρι, πουλούσα με το μέσα μου σκεφτόμενος ότι θα το πάρει η Ματώ, θα το πάρει η Βούλα. Ξέρω πού θα είναι. Ναι. Έτσι πουλούσα. Δεν είναι εδώ, γύρω, στη γειτονιά, στα σπίτια. Στην Αθήνα. Μου λέει μια κυρία, αυτό θα το πάω στην Αφρική. Είσαι να το κάνω. Δεν θα το ξαναδώ. Μια από ένα τη θυμάμαι ακόμα τα λαπαδόρια. Μέσα στη νύχτα τα λαπαδόρια, όπως τα βλέπω να τα ρίχνει ένα. Πάει, δεν την ξανάδα αυτή. Είναι στο Βέλγιο και περπατάω στον δρόμο και σαν το ψυχοπολείο βλέπει τους καφαλιάδες. Και είναι δικιά μου ζωγραφία και πέτω
από την πρώτη μου έκθεση, με πείσμα πολύ, να κρατήσω ένα έργο. Είναι αυτό εδώ. 1987, από την πρώτη έκθεση, τα δύο βαρκάκια. είπα να το πουλήσω. Δεν το πουλούσα. Εκεί είναι η ιστορία. Να έρχεται, μην λέμε ονόματα, μεγάλα ονόματα των δακτά τη στιγμή και να μου λένε πόσο το δίνεις. Δεν το δίνω. Θες 300. Δεν το δίνω. Θες 500. Δεν το δίνω. Θες 1000. Και να τρέμω το λέω. Δεν το δίνω. Θες 2. Κάτι ποσά, παιδί σου να το τρέμει. Δεν μου πώς το ξέρω. Και στο τέλος, έφτασε ένα ποσό τεράστιο. Συγχαρητήρια. Αν τα λες έτσι. Αυτό που θες να το κρατήσεις. Και το κράτησα από τότε. Γιώργος, δεν θα μπορούσες να το ξαναφτιάξεις. Πολύ σπουδαία ερώτηση. Και όχι δεν το έχω ξαναφτιάξει, το έχω ξαναφτιάξει και το έχω ξαναπουλήσει. Ποτέ δεν βγαίνει πολύ ζωντανό. Αυτό είναι το χειροποίητο. Η λέξη χειροποίητο σημαίνει αυτό. Το φτιάξεις μια φορά, 100 φορές να το ξαναφτιάξεις είναι άλλο. Άλλο όπως είναι οι παραστάσεις, οι διαδοχές. Κάθε φορά επειδή είναι ζωντανά πράγματα. Δεν έχεις την ίδια διάθεση να φτιάχνεις το κόκκινο ή το μπλε. Έχεις άλλα συναισθήματα. Τα χρώματα είναι συναισθήματα. Είναι μεγάλη ιστορία. Δεν κάνουμε σεμινάριο για την ζωική. Μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση που είχε κάνει ο Θωμάς ο Μεθυνακό, και σας αρέσει και εσένα, είναι ποια νομίζεις από τα έργα σου όλα. Θυμάσαι κάτι έτσι, παιδί μου. Και λέω ναι, λαγωνικά. Θυμάμαι όταν εικονογράφησα το βιβλίο των δασκάλων, το γνωρίζω τον τόπο μου, νομίζω, χωρίς λεφτά, χωρίς τίποτα, νομίζω ότι είναι σπουδαίτερη δουλειά μου. Γιατί το παίρνουν τα εγγόνια μου, το βλέπουν, το καμαρώνουν, δηλαδή είναι η ζωή μου ολόκληρη. Όλη η γύμνωση, η ιστορία εκεί μέσα. Ένα είναι αυτό. Αυτή η δουλειά εδώ τη εφημερίδα μου και αρέσει, είχε του Ξαρού, όλε τι ιστορίε και σκητσάριζα. Εντάξει. Και πολλά άλλα τώρα, αλλά αυτά βάζω πρώτα. Κάτι ποστάλ που ακόμα η πολεμική αεροφορία της κυκλοφορεί τα Χριστούγεννα. Έχω κάνει ένα καταφύγιο αεροσκάφους και απ' έξω ο πιλότος με το κράτος και ο τεχνικός του πολεμικό που πάνε στο σέντερ και βλέπουν τη Μαναγία να έχει γεννήσει το Χριστό μέσα στο σέντερ. Τους άλλους πάνω και παίζουν ακόμα. Και αυτά είναι έτσι. Αλλά όλα τα αγαπάς και όλα τα πονάς, ειδικά στην αρχή, μετά παρηγοριές και λες ωραία, και άμα δεν τα πονούσα, τι θα τα κάνω. Τα ξαφνίζεις στο σπίτι. Δεν θα τα βάλεις. Αν είσαι και παραγωγικός. Και το μαθαίνεις, εσύ το ξεπερνάς. Το ξεπερνάς και πάντα το παρηγορέτη και το δεις κάπου. Θα μου επιτρέψεις να πω κάτι. Σταματώ στη λέξη αυτοδίδακτος. Σημαίνει παρατηρώ, σημαίνει γίνεται μια διαδικασία μέσα μου, με το μυαλό, την ψυχή, τη φαντασία και γίνομαι καλύτερος αυτό που κάνω. Άρα η λέξη αυτοδίδακτος είναι μια σπουδαία λέξη, γιατί δείχνει σπουδαία πράγματα και σπουδαίο σκοπό. Αυτοδίδακτος μας όλοι είναι στη δουλειά μας. Οτιδήποτε κάνουμε, θέλουμε να αυτοπαρατηρηθούμε και να βελτιωθούμε, είμαστε αυτοδίδακτος. Ωραία. Συμφωνώ, εγώ να τρίβω χρόνο, περνάει λίγο χρόνο, πού το βρήκα. Το ταλέντο. Παρατηρείς περισσότερο με τη ψυχή παρά με τα μάτια. Αλλά δεν συμφωνώ με αυτό που λέτε τι σημαίνει αυτοδίδακτος και θα είναι σαν κλαμάρες. Η ουσία είναι αυτή. Και το έργο σας φαίνεται. Τα παιδιά της γύρω ζωγραφίζω πάντα μια τοπία παιδιά, δεν έχουν γνωριστεί πάνω, μόνο γύρω, έτσι, από τρέλα. Χαίρομαι γιατί δεν χρειάζεται να πω πολλά πράγματα. Εδώ πέρα. Το πήρες... Μονορούφι. Μονορούφι. Λοιπόν, αυτός είναι ο Γιώργος Γαριαγλής.